εκεί που πάει να σκύψει. Τυρομοιοσύνη μην την εκεί που πάει να σκύψει με το σουγιά. Με το σουγιά, κανονικά. Ούτε ψήλο στον κόρφο του δεν θα ήθελα να είμαι του Τσίπρα. Αλλά να είμαι ένας ψήλος που να του λέει μη φοβάσαι, σε αγαπάμε, σε πιστεύουμε, σε πιστευόμαστε, γιατί είσαι άντρας. Μην την καλές, να την πετιέται, γεια σου Τσίπρα. Να την πετιέται, από εμάς εδώ, έχει κλείσει η Αθήνα. Έχει κλείσει η Αθήνα. Να τη βεβαίως.